Λοιπόν, βάλαμε την κάμερα εδώ, γιατί είχαμε ένα ιδιαίτερο βούλωμα. Έλα κοντά να δείξεις. Και εντοπίσαμε ότι στα 10 και 70 υπάρχει κρυμμένο φρεάτιο. Και μας δημιουργεί πρόβλημα γιατί έχουμε μία σωλήνα, εδώ, και έχουμε και μία δεύτερη. Για πάμε να βρούμε που είναι το φρεάτιο. Κάπου εδώ είμαστε. Εδώ χάνεται. Εδώ ακριβώς είναι το θαμμένο φρεάτιο. Και γλιτώσαμε όλη την ταλαιπωρία και όλο το σπάσιμο. Θα βγει μόνο αυτό εδώ το πλακάκι, όμορφα με τροχό, και θα το βρούμε.